Ella, we gotta blow there. Ella. Alex, Ella. Ella, Stephanie. Ella, Nasa meta. Περίμενε, το περίμενε. τραγουδήσουμε. We're gonna sing. One. Three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Eva. Happy birthday to you. Make a wish. Make a wish. Bravo. Happy birthday. Ελληνικά τώρα. Ελληνικά. One more in Greek. Yeah, one more in Greek. Yeah, in Greek. Don't fight. Χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε να μία σοφός. Μπράβο! Τώρα. Αλέξη. Περίμενε. Έλα, περίμενε. Περίμενε. 2, 3, σβήσεις Αλέξη. Μπράβο. Μπράβο. Αντζελίνα. Μια ακόμα. Περίμενε. Φτάνει. Φτάνει Αλέξη. Πίσα θα ανάψει. Πίσα κι άλλο θα ανάψει. Ήθελε light up. Φτάνει να κόψουμε, πάμε την τούρτα.